Καλημέρα και πάλι. Σήμερα θα πούμε κάτι διαφορετικό. Αυτό που έκανα ήταν να μου περάσει, αφού μου πέρασε μάλλον ασυνείδητα, ένα μήνυμα από ένα τραγούδι και αφού το αντιστοίχησα με περιστατικά της ζωής μου, είπα να μιλήσουμε σήμερα για την καταναγκαστική συντροφικότητα. Τι σημαίνει καταναγκαστική συντροφικότητα? Ας θυμηθούμε το στίχο από το τραγούδι που λέει «Θέλω να είμαστε μαζί συνέχεια, συνέχεια». Νομίζω στα δικά μου αυτιά αυτό το μήνυμα ακούγεται κάπως αρνητικό. Δηλαδή όταν οι άνθρωποι δεν μπορούν να περάσουν στιγμές μόνοι τους και όταν ψάχνουν απεγνωσμένα έναν σύντροφο προκειμένου να καλύψουν τον χρόνο, τον κενό για να είναι συνέχεια μαζί, αυτό ακούγεται λίγο απειλητικό. Αλήθεια, αναρωτηθείτε πώς σας φαίνεται αν γνωρίσετε έναν καινούριο σύντροφο και σας πει «Δεν θέλω να αφήνεις καθόλου χρόνο για τον εαυτό σου, θέλω να είμαστε συνέχεια μαζί, θέλω να είμαστε μαζί κάθε μέρα, θέλω να κοιμόμαστε μαζί, να ξυπνάμε μαζί, να τρώμε μαζί». Σε πρώτη φάση, ένας άνθρωπος που του έχει λείψει η συντροφικότητα θα εκτιμήσει σε αυτόν τον άνθρωπο το ότι έχει να μοιραστεί πράγματα μαζί του. Θα έχει έναν, όπως λέμε στην ψυχανάλυση, ένα αντικείμενο το οποίο θα ανταποκρίνεται στις προσδοκίες του και θα αποτελεί έναν παρατηρητή της ζωής του. Είναι λίγα όμως τα άτομα που στην πορεία του χρόνου θα αντέξουν αυτή τη συνύπαρξη, τη τόσο συγχωνευτική. Είναι λίγα τα άτομα που και σε 10 χρόνια θα κάνουν τα πάντα μαζί, συνέχεια. Τα περισσότερα όμως άτομα θα δυσκολευτούν ακόμα και στην αρχή. Δηλαδή όταν ξεκινάει μια σχέση και εκεί που ήσουνα και έκανες τις δραστηριότητές σου, το άτομο μπορούσε και ασχολούνταν με τα προσωπικά του ενδιαφέροντα, με την προσωπική του ζωή, με τους φίλους του, έχει έναν άλλον άνθρωπο που μπαίνει καταναγκαστικά σε όλες του τις δραστηριότητες. Επομένως, ασυνείδητα ή συνειδητά, το άτομο βρίσκεται μπροστά σε μια επιλογή. Ποιο δρόμο πρέπει να διαλέξω? Πρέπει να αποκλείσω όλη την προσωπική μου ταυτότητα για να είμαι με έναν άλλον άνθρωπο ή αφήνω τελικά τη σχέση για να έχω την προσωπική ταυτότητα που είχα? Αυτό είναι ένα καλό ερώτημα και όπως πάντα στην ψυχοθεραπεία και στην ψυχιατρική δεν υπάρχει σταθερή απάντηση. Η απάντηση νομίζω είναι πρέτα πορτέ σε αυτόν που την παίρνει. Οπότε δεν μπορεί να ζητάμε είτε από θεραπευτή, είτε από ψυχίατρο, είτε από ψυχολόγο να μας κατευθύνει ξεκάθαρα σε αυτό το μονοπάτι. Το θέλω να είμαστε μαζί συνέχεια είναι μια πολύ ωραία εικόνα, μια πολύ ωραία προοπτική, αλλά δεν βλέπουμε συχνά όταν μας το φέρνουν στο πιάτο, δεν βλέπουμε το σκοτεινό κομμάτι κάτω από αυτό. Είναι σαν ο άλλος που ας μην το περιορίζουμε στη συντροφική σχέση, μπορεί να είναι φίλος μας, να θέλει να είναι σε κάθε μας κύτταρο, σε κάθε αναπνοή μέσα. Προσωπικά και ως Βασίλη, αλλά και ως ψυχίατρο, αυτό μου ακούγεται τρομακτικό. Θα ήθελα να το σκεφτείτε κι εσείς και να μου δώσετε λίγο τις απόψεις σας και πώς αντιδράτε, θέλω να μου πείτε, όταν εμφανίζεται ένας νέος άνθρωπος που θέλει να εισχωρήσει παντού. Το θέλετε αυτό ή είναι ένας μικρός θάνατος για τις δραστηριότητες που αγαπάτε? Αυτές οι λίγες σκέψεις σήμερα, θα επανέλθουμε.